το ελληνικό κράτος. Εμείς είμαστε Έλληνες. Έλληνες. Εμείς νίζομαι. Δεν γκρεμίζομαι. Προπυλακισμοί, χρήση χημικών και ένταση σημειώθηκε στο Παναγρατικό Συλλαλητήριο στην πλατεία Συντάγματος, όπου περισσότεροι από 3.500 γεωργοί, κτηνοτρόφοι και αλείς από όλα τα μέρη της Ελλάδας διαμαρτυρήθηκαν για τον τρόπο φορολόγησής τους και τις αλλαγές που προωθούνται στο ασφαλιστικό. Φωτιά σας βάλουμε ρε πούσουλες! Πώς θα βγήκαμε το μήνυμα ταγός! Εμονεκρίτοι ρε πουρτάδες! Σύντρα είναι πουτάνας! Σύντρα είναι πουτάνας! Σύντρα είναι Είστε δυνάμεις κατοχής! Είστε γερμανοβασίλοντες! Είστε γερμανοβασίλοντες! πουτάνας είστε! Είστε στα παιδιά σας χρειάζεται σήμερα! Ρίξτε να πάτε! Εσύ με το ρασί μας το απάνω εσύ! Μπάσταρδε εσύ! Τα επεισόδια ξεκίνησαν όταν μια μεγάλη ομάδα διαδηλωτών επιχείρησε να προσεγγίσει το κτίριο της Βουλής για να επιδώσει ψήφισμα διαμαρτυρίας από την αριστερή πλαϊνή είσοδο που οδηγεί προς το προαύλαιο και εμποδίστηκε από τα ΜΑΤ. Οι αγρότες πέταξαν διάφορα αντικείμενα προς τις αστυνομικές δυνάμεις που τους απόθυσαν κάνοντας χρήση χημικών και χειροβομβίδων κρότου λάμψης. Νωρίτερα, ομάδα αγροτών αποδοκίμασε τον επικεφαλής της Λαϊκής Ενότητας Παναγιώτη Λαφαζάνη. Η προσωπία των αγροτών επέδωσε ψήφισμα στο Υπουργείο Οικονομικών και στη Βουλή, ενώ γνωστοποίησαν ότι θα καταθέσουν την Πέμπτη έτοιμα προκειμένου να συναντήσουν τον Πρωθυπουργό και να του παραδώσουν το ψήφισμα της σημερινής τους κινητοποίησης. Οι διοργανωτές εκτιμούν ότι πρόκειται για τη μαζικότερη κινητοποίηση των τελευταίων ετών, ενώ αθρώα ήταν η προσέλευση αγροτών και κτηνοτρόφων από την Κρήτη. Η τηλεόραση Κρέτα σας μεταφέρει καρέ-καρέ τις εξελίξεις από το Αγροτικό Συλλαλητήριο της Αθήνας. Να συνδεθούμε με την απεσταλμένη της τηλεόρασης Κρέτα, την Ρένα Βουρεξάκη, που παρακολουθεί από το πρωί όλες τις εξελίξεις για να μας μεταφέρει τα αποτελέσματα από το συλλαλητήριο και με τι επιστρέφουν στις βαλίτσες τους στην Κρήτη η παραγωγή του νησιού. Ρένα, καλησπέρα. Καλησπέρα, Σωτήρη, κυρίες και κύριοι. Από το πλοίο
όπου αυτή την ώρα έφυγε από το λιμάνι του Πειραιά, προκειμένου λοιπόν να επιστρέψουν οι αγρότες της Κρήτης στο νησί. Να πούμε λοιπόν ότι τα βλέμματα όλων είναι στραμμένα στην ερχόμενη Πέμπτη, οπότε και εάν τελικά ο Πρωθυπουργός και βουλευτής του νομού Ηρακλείου, ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, κάνει αποδεκτό το αίτημα των αγροτών και των κτηνοτρόφων της Κρήτης και έχει συνάντηση μαζί τους προκειμένου λοιπόν να συζητήσουν εκ νέου τα αιτήματά τους. Αυτό που θα πρέπει να επισημάνουμε είναι ότι οι αγρότες και εδώ πέρα στο καράβι, σε συζητήσεις που κάνουν μεταξύ τους, δηλώνουν ότι πρέπει να είναι ενωμένοι, πρέπει να δείξουν μια ενωτική κίνηση, θα λέγαμε, στην κυβέρνηση και να στείλουν ένα ηχηρό μήνυμα τόσο στον Αλέξη Τσίπρα όσο και στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης ότι δεν θα υποχωρήσουν εάν τελικά δεν θα πάρει πίσω τα νέα μέτρα που προωθεί το Υπουργείο. Ρένα, ερώτηση. Απάντηση από το Μέγαρο Μαξίμου στο αίτημα των αγροτών έχει υπάρξει? Είναι αίτημα όλου του συντονιστικού, δεν είναι αίτημα των αγροτών της Κρήτης? Είναι αίτημα όλων των αγροτών και των κτηνοτρόφων της χώρας. Μέχρι στιγμής δεν έχει δοθεί κάποια συγκεκριμένη απάντηση και γι' αυτό λοιπόν οι αγρότες στέλνουν εκ νέου μήνυμα ότι εάν τελικά δεν έχουν συνάντηση με τον κύριο Τσίπρα, τότε λοιπόν το σημερινό συλλαλητήριο ήταν μόνο η αρχή. Έχεις πληροφορίες για το τι σχεδιάζεται, ενδεχομένως μπλόκα στις εθνικές οδούς της χώρας? Είναι ένα από τα σχέδια, ένα μέρος μάλλον θα λέγαμε των σχεδίων των αγροτών. Αυτό πάντως που φαίνεται και σήμερα είναι ότι δεν θα πρέπει να σταματήσουν στις σημερινές κινητοποιήσεις. Θα πρέπει λοιπόν η κυβέρνηση να λάβει το μήνυμα ότι εάν ψηφιστεί τελικά το νέο νομοσχέδιο, η φοροκαταιγίδα αυτή θα αποτελέσει τα φόπλακα για τον αγροτικό κόσμο, θα είναι τα μέτρα που θα αφανίσουν στην κυριολεξία των πρωτογενή τομέα. Έτσι λοιπόν είναι αποφασισμένοι οι αγρότες και... Μάλιστα. Να δούμε τώρα τι προηγήθηκε. Να ευχαριστήσω την Ρένα Βουρεξάκη. Είναι στο δρόμο της επιστροφής. Πρωτοφανές σε όγκο και παλμό ήταν το αγροτικό συλλαλητήριο που πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα. Χιλιάδες παραγωγοί έδωσαν ραντεβού στην πρωτεύουσα, στέλνοντας ένα ηχηρό μήνυμα στην κυβέρνηση να ακυρώσει το πακέτο με τα προαπαιτούμενα μέτρα στον πρωτογενή τομέα. Πάμε να παρακολουθήσουμε χαρακτηριστικές δηλώσεις. Το αγροτικό τομέα είναι καταστροφική αν περάσουν αυτά τα μέτρα. Ζητάμε από την κυβέρνηση και από τον Πρωθυπουργό, που είναι βουλευτής Ηρακλείου, να μην τολμήσει να ψηφίσει αυτά τα μέτρα, που θα μας βάλει μια ταφόπλακα σε εμάς και στα παιδιά μας, και ζητούμε μια δίκαιη φορολόγηση. Όσο γίνεται πιο δίκαιο, για να μπορούμε και εμείς να ανταπεξέλθουμε στις υποχρεώσεις μας. Παραγωγή, οι αγρότες των λαϊκών αγορών της Κρήτης εδώ στην Αθήνα. Όλοι μαζί για να δούμε πώς θα αποτρέψουμε τα μέτρα που πάει να κατεβάσει η κυβέρνηση για τον πρωτογενή τομέα. Πάει να μας καταστρέψουν, πάνε να μας διώξουν από τα χωράφια τους, τα χωράφια μας πάνε να μας βάλουν την ταφόπλακα, την δική ταφόπλακα. Ήρθαμε για να ζητήσουμε τα δικαιώματά μας. Χτυπήσαν τον αγρότη όσο κανέναν άλλο και τον κτηνοτρόφο. Τον χτυπήσανε όσο δεν πάει άλλο. Δεν υπάρχει περίπτωση με αυτά τα μέτρα να επιβιώσει ο αγρότης, ούτε η οικογένειά του. Καταφέραμε μέσα από αντίξωες σύνδεσες, μια και η Κρήτη αυτή τη στιγμή είναι στην παραγωγή της, μπαίνει στην παραγωγή, να μαζευτούμε πάνω από 3.000 αγρότες από την περιφέρεια Κρήτης με την συνένωση και την υπόλοιπη χώρας για να διατρανώσουμε την αντίθεσή μας όσο αφορά το ασφαλιστικό και το φορολογικό. Ένα ασφαλιστικό μη ανταποδοτικό που είναι φωτιά και λαύρα απέναντι στην παραγωγή μας και ένα ασφαλιστικό που εξαθλιώνει την ύπαιθρο και πρωτίστως την παραγωγή. Ο κόσμος είναι πολύς, δεν τον περιμέναμε τόσο πολύ, πάρα πολύς κόσμος. Ήρθαμε να διαδηλώσουμε δυναμικά κόντρα στα μέτρα που πάνε να μας περάσουν, που είναι ξεκύρασμα και ταφόπλακα για την ύπαιθρο, για το φορολογικό και το ασφαλιστικό. Δεν έχω κάνει άλλη δουλειά στη ζωή μου, τον πατέρα, τον παππού μου, αλλά βλέπω ότι δεν βγαίνει. Τελείωσε. Η κτηνοτροφία τελείωσε στην Ελλάδα, αν πάνε έτσι. Τελειώσαμε. Κι άσου να φέρουν από που θέλουν γάλατα και αρνιά και κρέατα. Είμαστε για να φύγουν αυτοί από εκεί, θα πάνε άλλοι να κυβερνήσουν. Ήρθαμε εδώ με το μικρό Αλέξη να διαμαρτυρηθούμε για το ανασφαλιστικό,
για το φορολογικό, για το μεγάλο κόστος παραγωγής. Και δεν θα φάμε αρνάκια τέτοια. Είναι ο τρόφος από Καστοριά. Το χρόνο δεν θα είμαι. Θα με σβήσουν. Πού θα βρουν να πάρουν φόρο? Από τις πέτρες? Ας πάρουν. Συνάντηση με εκπροσώπους με αντιπροσωπεία των αγροτών της Κρήτης. Ακούσαμε για άλλη μια φορά τα αιτήματα, την αγωνία, αλλά κυρίως το αίσθημα της εξαπάτησης που αυτή τη στιγμή κυριαρχεί στον αγροτόκοσμο της Κρήτης αλλά και όλης της χώρας. Εξαπατήθηκαν από τον κύριο Τσίπρα, εξαπατήθηκαν από τις υποσχέσεις του ΣΥΡΙΖΑ που με μεγάλη άνεση έδινε και λίγο πριν τις τελευταίες εκλογές του Σεπτέμβρη. Αυτή η εξαπάτηση τους έφερε σήμερα στην Αθήνα, στην πλατεία Συντάγματος, και το μήνυμα που τουλάχιστον θέλουμε να στείλουμε στην κυβέρνηση είναι, αν μη τι άλλο, έστω και αυτή την ώρα να λογικευτεί και να καταλάβει ότι δεν μπορεί να λες άλλα χθες και άλλα σήμερα σαν να μην τρέχει τίποτα. Σοβαρότητα, εντιμότητα. Η προσπάθεια για να σταθεί η Ελλάδα όρθια μας χρειάζεται όλους, σύσσωμους, αλλά χωρίς κοροϊδία, χωρίς εξαπάτηση, με ειλικρίνεια και με συνέπεια. Είμαστε κοντά στους αγρότες, συμπαραστεκόμαστε στον αγώνα τους. Δεν γίνεται με τα μέτρα έτσι όπως αυτά πρόκειται να ληφθούν όσον αφορά τη φορολογία και το ασφαλιστικό, να στηρίζουμε από τη μια την ανασυγκρότηση του πρωτογενή τομέα και από την άλλη να επιβάλλουμε τόσους φόρους, οι οποίοι θα αποτελέσουν τα φόπλακα για τους αγρότες, για τους παραγωγούς. Συναντηθήκαμε με την αντιπροσωπεία βουλευτών, θέσαμε πιστεύω τα δίκαια αιτήματά μας και ελπίζουμε να βρεθεί μια λύση για τον καλό των παιδιών μας, του τόπου μας, διότι υπάρχει σοβαρό πρόβλημα. Η Ιερά Πέτρα εδώ σύσσωμη στο συλλαλητήριο, το πανελλαδικό συλλαλητήριο. Υπάρχει αντιπροσωπεία από όλη την Ελλάδα. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουν οι πολιτικοί, οι οποίοι πολλές φορές είναι οσφιοκάμπτες, πρέπει να γνωρίζουν το εξής. Το προσωπείο του εχθρού έχει πέσει, ο Έλληνας ενώνεται και όταν ο Έλληνας... Κατατέθηκε στη Βουλή η